Η ομάδα Gam Art, σε συνεργασία με την εταιρεία θεάτρου Rondat, παρουσιάζει μια υπαρξιακή κωμωδία μυστηρίου στο θέατρο Άβατον. Ένας μεγάλος μάγος που δεν πιστεύει στη μαγεία. Μια βοηθός μάγου εντελώς ανυπάκουη. Μια ακροβάτης που δεν έχει καμιά ισορροπία. Ένας θηριοδαμαστής που φοβάται το λιοντάρι του. Πού πάνε, ποιοι τους παρακολουθούν, τι αναζητούν, θα το βρουν? Και αν το βρουν, θα σταματήσουν? Ποιος το λέει αυτό που λες? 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 Από 2 Οκτωβρίου.